Και τέλος, φυσικά, το πέμπτο βασικό ζήτημα που μπορεί να μας ενώσει και σαν στόχο και σαν άμεση δράση είναι η έννοια της δημοκρατίας. Όχι σαν έννοια, σαν άμεση πρακτική αξία. Και δημοκρατία δεν είναι αυτό το πράγμα που βιώσαμε στη μεταπολίτευση, όπως λένε, τη μεταπολιτευτική δημοκρατία. Στην ουσία, η πρωθυπουργικοκεντρική κυβερνητική απολυταρχία με κοινοβουλευτικό μανδύα. Αλλά δημοκρατία σημαίνει πρακτικά η άσκηση της εξουσίας από τον ίδιο τον λαό. Σε όλα τα επίπεδα, από το τοπικό επίπεδο ως το κεντρικό, από τον ίδιο τον λαό και όχι με αντιπροσώπους ανταυτού ή με λευκές επιταγές σε σωτήρες ή επώνυμους, τυχόν επώνυμους, οι οποίοι αναλαμβάνουν εργολαβικά να λύσουν τα προβλήματα του λαού που οφείλει να κάθεται στην καρέκλα του και κάθε 4 χρόνια ή όποτε το καλέσουν να σηκώνεται να ρίχνει μία ψήφο ευκαιρίας ανάλογα με τις καταστάσεις και μετά να αποσύρεται στα βάθη της σκηνής προκειμένου οι πολιτευτές να αναλαμβάνουν το θεάριστο έργο όπως ακριβώς γινόταν μέχρι σήμερα. Δημοκρατία σημαίνει λαϊκή κυριαρχία και αντάμα με τη λαϊκή κυριαρχία εθνική ανεξαρτησία. Γιατί χωρίς αυτά τα ζητήματα δεν μπορεί να σταθεί δημοκρατία, τουλάχιστον με τους όρους του λαού. Μπορούμε να το κάνουμε αυτό? Ναι, αρκεί να ενώσουμε το λαό ακριβώς πάνω σε αυτούς τους στόχους, να μάθουμε το λαό να βάζει στην άκρη τις ιδεολογικές και πολιτικές διαφορές για να παλέψει να κατακτήσει αυτούς τους στόχους και τότε απελευθερωμένος ο ίδιος από την τυραννία να μπορεί να ξαναθέσει τα ζητήματα από την αρχή. Να ξαναθέσει τις οραματικές του διαφορές ή τις συγκρούσεις πάνω στα ζητήματα της ιδεολογίας για να αποφασίσει ελεύθερος ποια πορεία θα ακολουθήσει για τη χώρα του. Γιατί αυτός αποφασίζει. Και όχι οι διάφορες μειοψηφίες που διαθέτουν την απόλυτη αλήθεια ή όπως νομίζουν ότι διαθέτουν την απόλυτη αλήθεια. Ο λαός αποφασίζει, αυτός πρέπει να παίρνει τις αποφάσεις και να μάθουμε και πρέπει να τον μάθουμε ότι αυτός είναι ο μόνος που πρέπει να παίρνει τις αποφάσεις για την τύχη αυτού του τόπου. Ευχαριστώ. Καταρχήν, όντως είχαμε ένα καινούριο στοιχείο. Το καινούριο στοιχείο για μένα δεν είναι καινούριο στοιχείο. Εγώ το υποστήριζα αυτό το πράγμα από την αρχή αυτής της κρίσης, ότι ο κόσμος θα βρει τρόπο να κινητοποιηθεί. Γιατί εγώ πιστεύω ότι ο πρωταγωνιστής της ιστορίας είναι πάντα ο ίδιος ο λαός. Δεν είναι ποτέ οι εκπρόσωποι ή ανταυτού. Πάντα ο ίδιος ο λαός, έστω ακόμη και όταν δεν έχει την οργάνωση εκείνη ή την εκπροσώπηση εκείνη, την κοινωνική και πολιτική εκπροσώπηση που χρειάζεται για να μπορέσει να κάνει τα βήματα που χρειάζεται, να δώσει τη μάχη με τον πιο αποτελεσματικό τρόπο. Αυτή τη στιγμή οι κινητοποιήσεις που γίνονται στην πλατεία Συντάγματος, να σας πω μόνο το εξής απλό στοιχείο, το οποίο γενικά δεν πολύ ακούγεται. Από την πλατεία Συντάγματος, στις 20 τόσες μέρες που είναι η κινητοποίηση, έχει περάσει τουλάχιστον μία φορά από την πλατεία Συντάγματος 1 εκατομμύριο κόσμος. Τουλάχιστον μία φορά. Και αυτό το 1 εκατομμύριο κόσμος που κατέβηκε κάτω και που συμμετείχε τουλάχιστον μία φορά στις συγκεντρώσεις, δεν ήταν φυσικά ούτε της αριστεράς ούτε τίποτα από όλα αυτά. Μόνο φυσικά ο κόσμος αριστεράς είναι εκεί. Ένα δεύτερο στοιχείο πολύ σημαντικό είναι ότι στη μεγάλη κινητοποίηση των 600.000 ανθρώπων που κατέβηκε πριν μερικές Κυριακές, 2-3 Κυριακές που υπήρχε, έγινε μια κοινωνική μέτρηση ανάμεσα στους συγκεντρωμένους. Αυτούς δηλαδή που δεν φόβησαν ούτε τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, ούτε τα περιφερειακά χτυπήματα των ΜΑΤ με χημικά και αέρια. Σε αυτούς λοιπόν έγινε μια κοινωνική μέτρηση και ρωτήθηκαν ανάμεσα στα άλλα πόσοι δέχονται από τους κινητοποιημένους, πόσοι δέχονται το αίτημα, πόσοι λένε ναι στο αίτημα μη αναγνώριση του χρέους έξοδο από το ευρώ. Και ανακαλύψαμε το εξής καταπληκτικό, που εγώ προσωπικά το ξέρω από προσωπική εμπειρία, αλλά δεν είχε ποτέ αποτυπωθεί με τόσο άμεσο τρόπο, ότι οι ψηφοφόροι ή μάλλον οι πρώην ψηφοφόροι της Νέας Δημοκρατίας και του ΠΑΣΟΚ υποστηρίζουν ή αποδέχονται το διπλό αυτό αίτημα κατά 90% και πλέον από τους κινητοποιημένους της πλατείας, εννοώ, της πλατείας Συντάγματος,
Ενώ οι ψηφοφόροι που προέρχονται από τα κόμματα της αριστεράς το αποδέχονται κατά 70% και πλέον. Με λίγα λόγια, η μάζα της κοινωνίας, έστω και αν εκφράζεται με το να κάθεται στην καφετέρια ή να κάνει τις κουβέντες στο σπίτι της ή σε κλειστό κύκλο, γιατί έτσι έχει μάθει. Αυτή είναι η προηγούμενη εμπειρία της. Και δεν μπορούμε να την κατηγορούμε γι' αυτό. Προσπαθεί να βρει τρόπο. Όμως αυτή η που μέχρι χθες τη χαρακτηρίζαμε συντηρητική πλειοψηφία της κοινωνίας είναι πιο έτοιμη να υιοθετήσει τα πιο ριζοσπαστικά αιτήματα που ακούγονται αυτή τη στιγμή, είναι πιο έτοιμη να παλέψει για αυτά τα πιο ριζοσπαστικά αιτήματα, είναι πιο έτοιμη να βγει πιο μπροστά ακόμη και από κόσμο της αριστεράς. Και αυτό κατά τη γνώμη μου θα έπρεπε να το σκεφτούμε πολύ σοβαρά. Τι ακριβώς συμβαίνει στην ελληνική κοινωνία και πώς πρέπει να το προσεγγίσουμε. Προσωπικά δεν θέλω να μιλήσω για τις ηγεσίες των κομμάτων της αριστεράς, ο καθένας μπορεί να τις εκτιμήσει όσο θέλει. Όμως, οφείλουμε να πούμε ότι και ο κόσμος που υπάρχει ακόμη και στο, και στο ΚΚΕ, που τόσο αποξιωτικά ορισμένες φορές λέγεται, δεν είναι αμέτωχος των διαδικασιών. Εγώ γνωρίζω από προσωπική εμπειρία, μια και προέρχομαι από αυτόν τον χώρο και διατηρώ στενότερες σχέσεις με αυτόν τον χώρο, πάρα πολύ κόσμο, ο οποίος είναι καθημερινά στην πλατεία Συντάγματος. Το Πάμε στην τελευταία συγκέντρωση έμεινε στην πλατεία Συντάγματος. Και αυτό ήταν η επιτυχία του κόσμου του. Έτσι, μην τα μηδενίζουμε όλα. Και όταν η ηγεσία του είπε φεύγουμε μετά τις πρώτες κροτίδες κρότου λάμψης που έριξαν οι δυνάμεις καταστολής, ο κόσμος επέστρεψε και έδωσε τη μάχη μαζί με τον υπόλοιπο κόσμο. Ο κόσμος εννοώ του ΚΚΕ και του Πάμε. Ήταν εκεί. Έφαγε τα χημικά, χτυπήθηκε, αγωνίστηκε μετά για την πλατεία, για την ανακατάληψη. Ήταν εκεί. Και ήταν εκεί ο κόσμος και θα παραμένει εκεί ο κόσμος. Και αυτό είναι που πρέπει να συντηρήσουμε. Την ενότητα που επέβαλε ο ίδιος ο κόσμος καθώς κατεβαίνει κάτω. Την ενότητα πέρα από ηγεσίες, λογικές, αντιλήψεις, ιδεολογικές καταβολές ή κομματικές εντάξεις. Και αυτό είναι το ό,τι πιο πολύτιμο πρέπει να κρατήσουμε από αυτή την κινητοποίηση. Και πρέπει να το κρατήσουμε ανεβάζοντας επίπεδο. Ανεβάζοντας επίπεδο εννοούμε τι? Δεν αρκεί η συνέλευση της πλατείας.